Γεια σας παιδιά, για με Play εδώ πέρα και σήμερα παίζουμε Pixel Gun 3D. Και λέω σήμερα να παίξω πάλι Deadly Games. Συγγνώμη που δεν μίλαγα στο προηγούμενο Pixel Gun. Δεν μπορούσα. Είχε ένα πρόβλημα τα ακουστικά μου που έχουν το μικρόφωνο πάνω. Από εκεί ακούγεται η φωνή μου. Η φωνή μου από το μικρόφωνο των ακουστικών ακούγεται. Και δεν μπορούσα να μιλήσω. Πες αυτός να είμαι Έλληνας. Θα κάνουμε add a friend. Ωραία. Παιδιά, ένα λεπτό να φτιάξω τα ακουστικά. Συγγνώμη αν ακούτε κάτι θορύβους τώρα. Εδώ. Τέλος πάντων, ελπίζω να μ' ακούτε. Θα παίξουμε λίγο Deadly Games. Σε 5 δεύτερα αρχίζει το match. Το φτιάχνω, πιστεύω, εγώ εδώ πέρα τα ακουστικά. Deadly Muffin, what? Καλή μου θυμίζει αυτό. Πάμε. Αλλά επειδή είδα ότι κάποιοι είδαν τα βίντεο μου, σας παρακαλώ σε αυτά τα άτομα που βλέπουν το βίντεο μου να μου κάνουν και subscribe. Θα με βοηθήσει πολύ να αρχίσω το κανάλι να γίνεται πιο, να το πούμε, επαγγελματικό. Γιατί όπως είπα, επαγγελματικό, ναι, καλά το είπα. Επειδή είχα πει θα ανεβάζω κάθε μέρα βίντεο, ό,τι και να γίνει θα ανεβάζω κάθε μέρα. Μπορεί και να ανεβάζω και 2 την ημέρα ή 3, δεν ξέρω, θα δω. Να δω πόσο χρόνο θα έχω. Γιατί όμως θα ανεβάζω 1 ή 2. 3 κάπως το καλοκαίρι. Θα ήθελα να μου κάνετε και likes αν μπορείτε. Μην τα βλέπετε μόνο σας παρακαλώ. Για να με βοηθήσετε να συνεχίσω αυτό που κάνω. Θα σκεφτόμουν να αρχίσω και Fortnite Fury. Δεν ξέρω, θα δω. Ναι, θα δω. Γιατί... ναι, σκεφτόμουν να αρχίσω Fortnite Fury. Ναι. Τώρα ας φάμε αυτόν εδώ τον μπα. Θα φάμε το μαχαιράκι έτσι. Θα φάμε το μαχαιράκι. Θα φάμε το μαχαιράκι. Όχι, νομίζω σταματήσει να το κάνει. Yes, please. Και αυτός νομίζω ότι είμαι μπας και έχω μαχαιράκι. Πήρα το όπλο. Όχι, δεν το πέταξε. Όχι, το πέταξε. Ωραία. Πάμε. Πάμε με αυτό εδώ το όμορφο οπλάκι. Με την μπλε βουλίτσα. Α, ένας έμεινε, ωραία. Τον βρούμε, τον βρούμε κάπου εδώ θα είναι. Νομίζω τον είδα, όχι. Αυτό το map, ξέρω εγώ φαίνεται μικρό, αλλά δεν είναι. Μπορείς να χάσεις εύκολα τον άλλον. Παρκούρ. Γαμώ του. Πάνω παρκούρ. Μέχρι να έρθει αυτός. Παρκούρ skill. Γαμώ του. Έλα, το έχουμε. Το έχουμε. Δεν το έχουμε. Η κότα δεν έρχεται. Πάμε να τη βρούμε εμείς. Πρώτα ψάχνω στους κρυστάλλους εδώ πέρα που είναι πιο ανοιχτά. Α, ένα chest. Wow. Μακρύ. Ωραία, shield. Συνήθως στο τέλος σου δίνει ζωές, shield και αυτά. Όταν είναι 2 παίκτες, ας πούμε εγώ και ένας άλλος, τότε μόνο σου δίνει τέτοια πράγματα. Ας βγάλουμε το εξωγήινο. Μπορώ να αρχίσω και το campaign στο Pixel Gun. Όχι, βασικά το έχω παίξει το campaign, απλώς θα το κάνω από την αρχή να το παίζουμε μαζί και μαζί. Έχω φτάσει αρκετά μακριά. Έχω σχεδόν ολοκληρώσει το ένα νησάκι που έχει. Come to spawn. Okay man, I kill you. I'm gonna kill you man. Boom, headshot. Αυτό ήταν ωραίο match. Ωραία. Α, ο Νίκος ήταν. Ο Νίκος. Πάμε ένα στο ίδιο match. Στο ίδιο match, λέω, στο ίδιο map. Στο Parallel World. Στο Parallel World. Είναι ένας Κινέζος, Κορεάτης, δεν ξέρω.
Ένα CG. Αυτός ή αυτή, δεν ξέρω. Μας αρχίσει σε 16 δευτερόλεπτα. Τυπάπι the Dark One. Wow. Αυτό θα πει όνομα. Όπως βλέπετε εγώ είμαι level 5. Για Magic Play. Μου θυμίζει λίγο τα Hunger Games λίγο. Με τα chess και όλα αυτά τη φάση. Πες μου τι κόλλησα. Πες μου, εντάξει, δεν κόλλησα. Κάτι καλό, έλα το έχω. Δεν μου τύχε τίποτα, what the fuck. Να πάρω αυτό, να το έχω. Έλα, να πάρω ένα gun τουλάχιστον. Έτσι. Φάμε αυτόν εδώ. Τον είδατε, θα τον σκοτώσουμε. Κάνουμε sniping. What, defeat. Μα δεν πέθανα. Τέλος πάντων. Πάμε δένα. Θα τα... Ναι, τελικά θα βάλω 15 λεπτό. Θα δω 10 λεπτό. Ναι, κάπου εκεί. Waiting for players. Όχι. Θα παίξουμε βασικά άλλο mode. Θα παίξουμε... Τι λέτε να πάμε για ένα survival. Πάμε για ένα survival. Loading. Κοιτάξτε το skin μου, Δεν θα πω τριφογενό το όπλο. Survival. Πάμε ένα survival να δούμε. Έλα. Πάμε ένα survival. Στη σκέρη πιζαρία. Δεν την παίζω συχνά αυτό το map. Δεν το παίζω συχνά. Μια φορά το έχω παίξει. Και νίκησε. Πάμε. Wave 1. Αυτό ξέρετε τώρα τι μου θυμίζει. Θυμίζει στο Call of Duty τα zombies. Που υπάρχει εφαρμογή που κατεβάζει από το Aptoid που παίζει στα zombies κανονικά. Αλλά για κάποιο λόγο όταν την κατεβάζω, θα ήθελα να την κάνω βίντεο. Δεν την κατεβάζω, κάτι μου παίζει και... Συγγνώμη αν δεν πολύ μιλάω μερικές φορές. Ποιο είναι αυτό, είναι ο Fred, ποιος είναι? Συγγνώμη μερικές φορές που δεν μιλάω. Είναι επειδή συγκεντρώνομαι πολύ στο παιχνίδι. Και... Είναι επειδή συγκεντρώνομαι πολύ στο παιχνίδι. Ωραία, πάνε τα πρώτα ζόμπι. Ξέρω και εσύ. Εδώ εσείς. Φάτιο βομβίδα. Έτσι. Ναι. Τώρα είναι η στιγμή του κνάει. Πάμε, πιστολάκι. Το campaign, συγγνώμη, πιστεύω είναι πολύ δυνατά ο ήχος. Ένα λεπτό. Όχι. Αφήστε το. Δεν μπορώ να το αλλάξω, το όχι. Πιστεύω είναι δυνατό ήχος. Ναι. Στο campaign έχει ένα οπλάκι που είναι πολύ τέλειο. Τα ζώα τα σκοτώνει με 2 hit. Πολύ τέλειο. Να σας δώσω να καταλάβετε, είναι αυτό που έχουν οι καουμπόιδες. 3 hit, man. Πάμε, λοιπόν. This gonna kill you, man. This gonna kill you. Boom. Δεν ξέρω. Αλλά αυτό δεν μου αρέσει πολύ το πλάι. Απλώς τώρα το κάνω για να ξοδέψω τις σφαίρες. Όχι, μενάχη, τι μενάχη. Βασικά δεν έχω ξαναπαίξει survival, έτσι μου ήρθε τώρα να παίξω. Στο wave 1 θα χάσουμε, θα δείτε παιδιά. Θα χάσουμε στο wave 1. The gun και the gent. It's wow. Δεν φαίνονται. Εδώ θα ήταν φαίνονταν και τα ζόμπι που κινούνται. I'm gonna kill you. What the Για τα expert που είμαι στο sniper.
Headshot. Δεν μπορώ να καταλάβω κάτι. Όχι, ναι, δεν γίνεται. Τώρα το crawler. Boom. Είμαι ένα hit. Τουλάχιστον να πάμε στο wave 2. Να ψάξω να βρω ζωή και μετά... Δεν είναι το μαχτικός ο Φρέντι, κοιτάξτε τον. Αυτό δεν ξέρω ποιο είναι. Ποιο είναι αυτό? Το κουδάκι είναι αυτό. What? Αν ξέρετε πείτε μου. Δεν ξέρω ποιο κουδάκι είναι αυτό. Δεν έχω ξαναμπεί εδώ μέσα. Είναι σε άλλα βίντεο. Εδώ είναι το λαγούδι. Τουαλέτες. Let's play εδώ πέρα. Ο Τσίκα. Λέγα πλάκο Τσίκα που είναι. Τι είναι αυτό? Για ένα όπλο σφαίρες τέλος πάντων. Εδώ πέρα αυτό. Shield. Κοιτάξτε πως είναι ο Τσίκα. Το είδατε? Πήγα πάνω σε αυτό και εγώ έκανα... Λες και έκανε πάνω κάτω. Το τρόμαξα. Δεν έχει πουθενά ζωή. Έχουμε χάσει και τον Growler να το σκοτώσουμε μετά. Δεν έχει πουθενά ζωή, ωραία. Κάτσε ψάξουμε παραπάνω γιατί είναι μεγάλο map. Θα ήταν ξέρω εγώ ωραίο τα ζόμπι να μοιάζαν με τις κούκλες. Να τους ο Growler. Κοίτα το Balloon Boy. Η είσοδος. Η κουζίνα με τον Φρέντι. Σόφα! Είναι τόσο creepy. Ναι, τέλος πάντων θα χάσουμε στο δεύτερο γύρο. Το βλέπω εγώ. Ο Big the Prize, πού είναι το prize? Ένα κέρμα. Τι να σου διάμα. Θα είναι δύσκολη μάχη. Θα πεθάνεις, αλλά τέλος πάντων. Θα ήταν εδώ ξέρω εγώ τα ζομπί να μοιάζαν με τους χαρακτήρες του Five Nights at Freddy's. Τι έκανε περίεργος. Λες και είναι ένας λαγός που έχει ένα καλό fucking στόμα του. Εγώ ξέρετε τι προτείνω να κάνουμε? Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Αλλά το πήρα. Ξέρετε τι προτείνω να κάνουμε? Να έρθουμε εδώ. Να κάτσουμε εδώ πάνω. Wow! Εδώ πάνω και να είμαστε εδώ. What? Όχι. Πέθανα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτά για αυτό το βίντεο. Στο σεβαίρε είμαι ο Μπάς, το ξέρω. Λοιπόν, αυτά για αυτό το βίντεο. Το επόμενο βίντεο λογικά θα είναι πάλι respawnables. Εδώ. Πείτε μου τη γνώμη σας, κάντε μου subscribe, like και πείτε μου στα comments αν θέλετε να βάζω μουσική ή να παίξω Fortnite Fury. Εσείς πείτε μου στα comments. Γεια σας!